Γιατί κρατάς έτσι? Δεν μπορεί να δικαιώσεις να το πεις εδώ. Μη στο μαγιά. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Τιν, τιν, τιν. Τιν, τιν. Τιν, τιν. Μπράβο. Τικ, τικ, τικ. Ποιος είμαι ο Ροναλντίνιο? Τικ, τικ, τικ. Πονάει. Πονάει. Δεν πονάει ρε. Εδώ εγώ το κάνω, δεν το κάνει μικρή. Έχει βάλει και τέτοιο, βλέπεις. Τι? Είναι τα σπυράκια, ξέρεις. Δεν είναι σπυράκια. Τι είναι? Αυτό είναι από το βελόνια που είχε. Ποιο εδώ κάτω? Όλα αυτά άσπρα που βλέπεις. Αυτά εδώ. Ναι.